Χαίρετε ο φίλοι, εγώ είμαι Φραγκίσκος, Ιταλικός είμαι, και τούτο εστίν the Polyglot Classicist, ο τόπος εν ο καθηκάστεν εβδομάδα, εμείς διαλεγόμεθα περί ενός συγγραφέως, περί ενός λόγου, εν τε γλώτε ο γραφέους αυτές αυτού έγραψεν. Τέμερον πουλόμεθα σκοπέιν τεν Ισοκράτεν. Ανδρά σοφόν καί ρέτρα μεγαλών, χως παιδέιαν Αθηναίων πολιτών, επάδευσεν ουκ μόνον τοις λόγοις αυτού, αλλά καί το τρόπο βίου του. Ισοκράτες μεν ο Θεοδόρου Αθηναίωσον καί γένει καί τροφέ. Εγέννητο εν τοις χρόνοις τελειωτών του Περικλέους. Χόντε Ισοκράτες γαρ εν ανέρ τες πόλεως έδε εξαπορηθέησες καί των πραγμάτων μεταβαλλουμένων. Παϊδεουθέης δε υπό των τότε ανδρών σοφιστών καί φιλοσοφών όιον του Γεωργίου, τε καί Πρόδικου, τε καί Πρωταγόρου, καί ως πάσιν αυτού Σοκράτους. Έσχεν χόντε τόμεν τρόπον επίοικε καί Σόφρονα. Φιλομαθές τε καί σπουδαστές αληθέιας, ουχέτων εν τον εν τε αγορά διαλεγουμένων. Καί το ύφον ασθενέσον, καί δια τούτο δικανικών αγώνων απελαγμένος, ου μεν το καί τες πολιτικές εφρόντισε. Αλλά μάλλον οι αγωνιστάι. Παντέιαν χόντε πολιτικέν εν τοις λόγοις αυτού επιδέξατο, καί ρητορικέν τέχνην εδίδασκε, ούχι να δίκας χοι νέοι λέγωσιν καί γράφωσιν, αλχί να καλώς πολυθεουθώσει. Νιούνται χρέιπεν περί τες παιδείας, χες ο αυτός Ισοκράτες εποιέσατο μέγιστεν φροντίδα. Χόντε ενόμιτζεν τεν παιδείαν έιναι πηγέν αρετές τε καί πολιτικές εσωφροσιούνες. Χόγκαρ λόγος φέση εστιν όργανον παιδείας διού τεν ψυχέν επάδειν δέι προς το δικαίος καί συνετός βίουν. Κατά τους χρόνους χους αυτός Ισοκράτες διένυσεν ολε Ελλάς πολλά πράγματα έπαρθεν. Χάιμεν Αθέναι, χας πριν οι πάντες εισεβάζοντο των Πελοποννησιακών πόλεμων ετεθέησα, τες αρχές εστερέθησαν, καί τάτες πόλεως πράγματα ετράχθησαν σπόντρα. Μετά τη τάουτα, οι πάντες έλεσαν εστασίεσαν προς αλλέλους, καί οι πάντες πόλεις εν διχονόια καί πόλεμοις διεφθάρεσαν. Χέμεν Σπάρτε πρώτον τεν ηγεμονίαν έλαβεν, χύστερον δε τεν δύναμιν απόλεσεν. Θέβαι δε μετά τούτο ενέστε, αλλά χου πολλούν χρόνων κατέσχε τεν τιμέν. Τελειωτών δε παντών, ο Φίλιππος ο Μακεδόν επανέστε τε χολέ Χιλάδι, καί ηγεμόν κατέστε των Ελλήνων. Οι Σοκράτες δε εν το λόγο πανηγυρικό όιον καί περί του πολέμου προς αλλέλους, του πολέμου των Ελλήνων διαλέγεται, καί γνώμεν αυτό παρέχει καί γράφει όντε.
Heus danta mendomoios os per proteron feretai, tade remena faulos echon chane, pos uchre scopein cae philosophein tuton ton logon, hos en catorthothe, cae tu polemutus pros allelus, cae tes taragestes parusas, cae ton megiston cacon gemas apallaxei. Horetor en tautha decnusin hos hologos, ho Christos epiteletheis, umonon liusin ferrei tois agosi, tois pros tus barbarus, alla cae tocacion tuton catapaiui, ton pros allelus polemon. Ucundei ton logon spudazein, hos pharmacon tes Stasios cae tes Emphyliu manias. En tois logois Isocratus saphos phaenetai hoti humonon retoren alla cae paideutes politikos cae philosophos praxios. En to panegyrico logo cae en to peri eirenes tus Helenas paracalei pros homonoian cae coinen strateian cataton barbaron egumenos deime polemein pros allelus alla philein ten coinen soterian. Ode areopagitikos logos epainei tus palaius nomus cae ten agogen ton politon, protrepon ten polin eisto metanoesai, cae eisto metastenai, pros sophrosiunen cae cosmon. Cathaper en poloistois logois, cae en thauta Isocrates phaneros misei ten demagogien, cae philei ten taxin cae ten paideian. Endito pros demonicon cae Nicoclea, ethice didascalia paregetai. Hode symbulei tois neois Eusebein cae Euphronaenai cae timan tus goneis. Holos de ten paideian eigetai ten megisten areten, enai tes poleos cae tu anthropu. Hoperi tu zelu logos epicherei apologeistai perites rhetorices technes decnusin de hoti faulon esti to legein kalos alla cae prosecei tois agathois cae phronimois. En happasi hois logois autu ta auta idea schedon sogetai. Oion he paideia, he politice phronesis, he eunomia, cae he Hellenice enoteta. Hode Isocrates uc zetei ten aletheian hos ho Platon, alla peithen epicherei periton Chresimon. Dia tutto he rhetorice uc est in techne, allagoce politice. Charin humin echo hoti ten anacrisin peri tu Isocratus Theasaste, cae eide ti edocei calon humin, celeio humas, acoluthein ten selida tauten, cae graphete de entois scholiois tina bulesthe syngraphea, logon en to epionti logo scopein, cae poies glottes. Erste.